Στους αγροτών που περνάει όλος ο κόσμος, υπάρχουν διάφορες ιδείες, υπάρχουν πολλές δυνατότητες, ευκαιρίες. Υπάρχει αυτός ο αγώνας που είναι από την αρχή της ιστορίας του κόσμου. Η επιλογή μας ποιο δρόμο θα πάρουμε. Έλα, Αποστόλη, εδώ λέει κάτω είναι κάπου. Εδώ θαυμαστά συνυπάρχουν δύο πράγματα. Το πρώτο είναι, γενικά μιλώντας, το πλούτος του κόσμου τούτο, και το άλλο είναι η ευλαβία και η αγιότητα του πνευματικού κόσμου. Συνδέονται θαυμαστά, διότι η χαρά που